εκπρόσωπο εδώ πέρα της τοπικής αυτοδιοίκησης στο σημερινό πάνελ, τον υποψήφιο δήμαρχο Παλαιού Φαλήρου. Ένας πολύ όμορφος δήμος, αγαπητέ Δημήτρη, τον οποίο θέλω να πιστεύω ότι η αισιοδοξία να τον κάνει ακόμα πιο όμορφο και να τον λειτουργήσει ως πρότυπο. Έτσι. Θέλω ένα γενικότερο σχόλιο όσον αφορά την λειτουργία των επομερχόμενων δημοτικών εκλογών, κατά πόσο υπάρχουν τα περιθώρια στους δήμους ένας νέος υποψήφιος δήμαρχος να αλλάξει τα δεδομένα. Αυτή τη στιγμή είμαστε στην κορύφωση της οικονομικής κρίσης, ένα το κρατούμενο, και δεύτερον πώς αξιολογήσει την προσπάθεια που έγινε από το Υπουργείο Εσωτερικών, ευτυχώς ανεπιτυχώς, να αποποινικοποιήσει τις ευθύνες που θα έπρεπε να είχαν οι δήμαρχοι, οι οποίοι ανέλεγκτα, χωρίς την δέουσα προσοχή, παρέλαβαν άλλα έργα από αυτά που προληπόταν στις συμβάσεις έργων. Κύριε Νούλα, εγώ θέλω να πω ότι αυτή η εισήγηση από το Υπουργείο Εσωτερικών ίσως ήταν ατυχής, γιατί στη σημερινή εποχή που ζούμε, που όλοι έχουν τις αμφιβολίες τους και όλα αφήνουν κάποιες υπόνοιες, θα έπρεπε να είναι πιο ξεκάθαρο το μήνυμα. Ίσως θα έπρεπε να φαινόταν καταρχάς για ποια έργα συζητούμε από πλευράς τοπικής αυτοδιοίκησης, τα οποία χρήζουν να τα παραλάβουν οι δήμαρχοι ή τα παρέλαβαν χωρίς να ξέρουμε τη διαφορά και τα ποσά, ναι, και για ποιους λόγους. Δυστυχώς η τοπική αυτοδιοίκηση ίσως είναι μακριά από την κεντρική πολιτική σκηνή. Αλλά είναι όμως πολύ δίπλα στον πολίτη, κύριε Πιτούλη. Ακριβώς, είναι δίπλα στον πολίτη, αλλά και εν αγνία του γίνονται πράγματα τα οποία ίσως ο πολίτης ή ο δημότης δεν τα γνωρίζει. Υπάρχουν πολύ σημαντικά πράγματα σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης που θα έπρεπε να έχουν άποψη οι δημότες, αλλά αναλόγως με τη διοίκηση που κάνει και ο κάθε δήμαρχος, δίνει και το δικαίωμα στους δημότες να συμμετέχουν. Γι' αυτό και για την άποψή μας, επειδή είμαστε ένας υπερκομματικός συνδυασμός που δεν αναγνωρίζουμε ταμπέλες και θέλουμε άνθρωπους καινούριους, που είναι παλιοί φανηριώτες, οι οποίοι δεν έχουν συμμετάσχει στα κοινά, να ακολουθήσουν και να αγκαλιάσουν αυτή την προσπάθεια που κάνουμε, γιατί είναι για το καλό των φανηριωτών. Κυρίως όμως είναι ότι πλέον υπάρχει ένα έργο που έγινε από τον νυν δήμαρχο, το Διονύση το Χατζηδάκη, στο οποίο εμείς θα στηριχτούμε πάνω σε αυτό και θα κοιτάξουμε να γίνει καλύτερο. Αυτό που λέτε είναι σημαντικό, γιατί ξέρετε, έχω ακούσει συχνά αρνήσεις έργων. Καλό είναι να λες ότι υπάρχει ένα έργο από τον κύριο Χατζηδάκη, τον κάθε δήμαρχο. Τώρα λέμε για τον κύριο Χατζηδάκη. Και από εκεί πέρα εμείς μπορούμε να το επεκτείνουμε, να το κάνουμε ακόμα καλύτερο. Βέβαια, με δεδομένο τα οικονομικά μέσα δεν θα είναι περισσότερα. Όχι. Αυτό όμως δεν μπορεί να αλλάξει ίσως τον τρόπο φιλοσοφίας και προσέγγισης του προϋπολογισμού του Δήμου του Παλαιού Φαλήρου. Ναι. Πρώτον, είναι σημαντικό ότι αν υπάρξει ένας σωστός προγραμματισμός σε επίπεδο τεχνικών έργων, δεν χρειάζεται να γίνονται κατατμήσεις έργων και δεν χρειάζεται να γίνονται απευθείας αναθέσεις. Που σημαίνει, αν υπάρξει ένα τεχνικό πρόγραμμα σωστό και υπάρξει μια σωστή οργάνωση, μπορείς να βγάλεις λιγότερα έργα και να έχεις μεγαλύτερες εκτόσεις από τους εργολάβους. Αυτό θα κερδίσει ο Δήμος και σίγουρα θα κερδίσουν οι δημότες. Ωραία. Να το κρατήσουμε εδώ και θέλω τώρα να περάσουμε και πάλι στα διεθνή. Θα μου επιτρέψεις, Γιώργο, λίγο? Βεβαίως. Μια σύντομος παρέμβαση, βεβαίως. Ο κ. Πιτούνης ήταν ιδιαίτερα ευγενής απέναντι στον κύριο Χατζηδάκη. Ας μην ξεχνάμε όμως ότι ο κύριος Χατζηδάκης είναι ένα ευνοημένο παιδί της πολιτικής ζωής της χώρας. Ιδιαίτερα έχει απολαύσει ιδιαίτερων προνομίων από μεγάλη πολιτική οικογένεια και συγκεκριμένα από όλο το σόι το μητσοτακέικο, να το πούμε έτσι πάρα πολύ απλά. Έχει στηριχθεί ακόμα και όταν ήρθε σε σύγκρουση με τον μετέπειτα πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας, τον Αντώνη τον Σαμαρά, από τη Νέα Δημοκρατία, γιατί έχει επιβάλει όρους και έχει επιβάλει τους δικούς του όρους. Έχει φημώσει μια αντιπολίτευση. Νομίζω ότι ο κ. Πιτούρης απεχώρησε από το συνδυασμό του, γιατί δεν μπόρεσε να αποδεχθεί τον αυταρχικό τρόπο με τον οποίο ο κύριος Χατζηδάκης συμπεριφερόταν. Και αν θέλουμε να δούμε και το αποτέλεσμα στην πόλη, γιατί ζω σε ένα διπλανό δήμο και επισκέπτομαι συχνά το Παλαιό Φάληρο, ναι, τι έχει να επιδείξει σήμερα το Παλαιό Φάληρο? Τα έργα συγκεκριμένου οικονομικού συγκροτήματος στην παραλία, την κατάτμιση και την υποβάθμιση της πόλης μέσω του τραμ στους δρόμους του Φαλήρου, τι έχει να επιδείξει σήμερα πέραν αυτών? Και αυτά τα ζητήματα είναι ζητήματα τα οποία διαχειρίστηκε ο κ. Χατζηδάκης προνομιακά, έχοντας τη στήριξη μεγάλων πολιτικών τζακιών και ιδιαίτερων συσχετισμών που δεν είχε κανένας άλλος δήμαρχος στην περιοχή της Αττικής. Για την τοπική αυτοδιοίκηση και προσωπικά τη θέση ότι πώς μπορεί να αλλάξει αυτό που ζούμε σήμερα, το δράμα που ζούμε σήμερα στον χώρο της τοπικής αυτοδιοίκησης? Η τοπική αυτοδιοίκηση θα μπορούσε να ξεφύγει από αυτή την κατάδια όταν θα υπήρχαν άτομα καινούρια με φρέσκες ιδέες
και όχι κατά ανάγκη παλιοί, δοκιμασμένοι, που δεν υπάρχει ο έλεγχος της διάρκειας θητείας. Ή έχουν κλείσει τον κύκλο του ενδεχομένω. Ακριβώς. Και νομίζω ότι θα ήταν πολύ εφικτό να δούμε καινούργια άτομα σε επίπεδο τοπικής αυτοδιοίκησης που έχουν ιδέες, που μπορούν να δουλέψουν και εθελοντικά και να γίνουν πράξεις. Νομίζω χρειαζόμαστε, Δημήτρη, και να κλείσουμε αυτό, χρειαζόμαστε νέους ανθρώπους και πάνω απ' όλα νέες ιδέες. Γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί μικροί στην ηλικία οι οποίοι έχουν παλιές ιδέες και τις οποίες έχουμε δοκιμάσει και δεν θα πάρουμε ξανά.